Είμαι ο Αλέξης Κομψέλης, Διευθυντής του Alba Hub for Enterprise and Development, του Κέντρου Επιχειρηματικότητας του Alba Graduate Business School at the American College of Greece και εισηγητής του Ευρωπαϊκού Εκπαιδευτικού Προγράμματος European Business Growth Catalyst, EBGC, του Καταλήτη Ευρωπαϊκής Επιχειρηματικής Ανάπτυξης. Το εκπαιδευτικό πρόγραμμα EBGC συγχρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και έχει σχεδιαστεί από ακαδημαϊκούς φορείς σε συνεργασία με μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Συγκεκριμένα, το πρόγραμμα έχει σχεδιαστεί στην Ελλάδα από το Alba Graduate Business School at the American College of Greece, στην Ισπανία από το ESADE Business School και στο Ηνωμένο Βασίλειο από το University of Sheffield. Παράλληλα, στον σχεδιασμό του προγράμματος συμμετέχουν 4 μικρομεσαίες επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στην Ελλάδα, το Ηνωμένο Βασίλειο και την Ισπανία. Η ομάδα αυτή εξασφαλίζει από τη μία πλευρά το ακαδημαϊκό υπόβαθρο του περιεχομένου των εργαλείων και των μοντέλων που θα χρησιμοποιηθούν και από την άλλη πλευρά διασφαλίζει την πρακτική εφαρμογή αυτών μέσα από τη συνεργασία με μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Το πρόγραμμα έχει σχεδιαστεί ειδικά για στελέχη και ιδιοκτήτες μικρομεσαίων επιχειρήσεων που έχουν σαν στόχο την ανάπτυξη και η έδρα τους βρίσκεται στην Ελλάδα, την Ισπανία ή το Ηνωμένο Βασίλειο. Με την υποστήριξη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, 15 περίπου συμμετέχοντες σε κάθε χώρα θα παρακολουθήσουν το πρόγραμμα δωρεάν. Πάμε να δούμε λοιπόν τη δομή του προγράμματος. Από τη στιγμή που το EBGC απευθύνεται σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις που έχουν σαν στόχο την ανάπτυξη, θα πρέπει αρχικά να καταλάβουν ποιο είναι το επιχειρηματικό τους μοντέλο. Έτσι, θα μπορούσαν να εντοπίσουν τις αλλαγές και τις δράσεις που χρειάζεται να γίνουν στο εσωτερικό τους για να υποστηρίξουν τα βήματα ανάπτυξης που θα ακολουθήσουν. Για το λόγο αυτό, το πρόγραμμα ξεκινάει με τις εξής 2 ακαδημαϊκές ενότητες. Το πρώτο μάθημα, ο διαγνωστικός έλεγχος, αναλύει τόσο το εσωτερικό όσο και το εξωτερικό περιβάλλον της επιχείρησης. Το δεύτερο μάθημα, η αναγνώριση και ανάλυση διαθεσίμων πόρων, εστιάζει στους πόρους και βοηθά τις επιχειρήσεις που συμμετέχουν να εντοπίσουν πόρους και ικανότητες που χρειάζονται για να αναπτυχθούν, αλλά και να προσαρμοστούν στις αλλαγές που συμβαίνουν τόσο εσωτερικά όσο και στο επιχειρηματικό τους περιβάλλον. Οι επόμενες 3 εκπαιδευτικές ενότητες εστιάζουν σε σημαντικά θέματα που αντιμετωπίζει μια επιχείρηση όταν ξεκινάει τη διαδικασία ανάπτυξης και εξωστρέφειας. Συγκεκριμένα, η 3η εκπαιδευτική ενότητα με τίτλο «Μεθοδολογία παρέμβασης και ηγεσία ανάπτυξης» παρουσιάζει μοντέλα ηγεσίας και αναλύει τις ικανότητες που πρέπει να έχει ένας στέλεχος ώστε να προβεί επιτυχώς σε αναγκαίες για την επιχείρησή του αλλαγές. Επιπλέον, παρουσιάζει στοιχεία και μοντέλα διαπραγμάτευσης. Η 4η εκπαιδευτική ενότητα, εξωστρέφεια, ανάλυση διεθνών αγορών, παρουσιάζει λεπτομερώς τις αγορές της Ελλάδας, της Ισπανίας και του Ηνωμένου Βασιλείου. Η 5η εκπαιδευτική ενότητα, με τίτλο Χρηματοοικονομικός σχεδιασμός και αναδιάρθρωση, έχει σκοπό να παρουσιάσει τρόπους άντλησης κεφαλαίων για την ανάπτυξη των επιχειρήσεων. Η 6η και τελευταία ενότητα επιχειρεί να συσχετίσει και να ενσωματώσει τα περιεχόμενα των προηγούμενων ενοτήτων μέσα από το Business Model Canvas. Η εκμάθηση ξεφεύγει από τους παραδοσιακούς τρόπους διδασκαλίας και έχει διαδραστικό χαρακτήρα. Συμπεριλαμβάνει ένα συνδυασμό μαθημάτων στην τάξη, που οι συμμετέχοντες θα παρακολουθήσουν μαθήματα σε χώρους του Alba και υποστήριξης μέσω ειδικά διαμορφωμένης ηλεκτρονικής πλατφόρμας. Η πλατφόρμα αυτή θα παρέχει ηλεκτρονικό υλικό εκπαίδευσης και όσο εξελίσσεται το πρόγραμμα θα εμπλουτίζεται με νέα, σύγχρονα και καινοτόμα εργαλεία. Τα κύρια πλεονεκτήματα του προγράμματος για τους συμμετέχοντες είναι τα εξής. Θα μπορέσουν να κάνουν μια λεπτομερή ανάλυση της επιχείρησής τους, θα έχουν την ευκαιρία να δικτυωθούν με όσους παρακολουθούν το πρόγραμμα σε Ισπανία και Ηνωμένο Βασίλειο, θα εντρυφήσουν σε πρακτικά εργαλεία που θα υποστηρίξουν τις αλλαγές τις οποίες πρέπει να υλοποιήσουν και θα αποκτήσουν γνώσεις για τις αγορές της Ισπανίας και του Ηνωμένου Βασιλείου. Να θυμίσουμε ότι το πρόγραμμα EBGC απευθύνεται σε στελέχη και ιδιοκτήτες μικρομεσαίων επιχειρήσεων, οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να εφαρμόσουν τις αλλαγές που απαιτούνται για να φέρουν την ανάπτυξη που επιθυμούν στην επιχείρησή τους. Μπορείτε να βρείτε περισσότερες πληροφορίες για το EBGC στην ιστοσελίδα του προγράμματος.